Ελάτε, κύριε Θεοπέμπτου. Εντάξει, συμφωνώ με όσα έχει πει η κυρία Φωτεινή. Ναι, δεν έχω αντιληφθεί αν πήρατε χθες απαντήσεις όσον αφορά αυτό καθεαυτό, την απόδραση του συγκεκριμένου ισοβήτη, εάν πληρούσε τα κριτήρια, αν συμπλήρωσε τα 10 χρόνια. Γιατί διάβαζα και δηλώσεις, αν δεν κάνω λάθος, του κυρίου Τορναρίτη, που είπε ενδεχομένως είχε μέσο αυτός για να έχει τόσες πολλές εξόδους τόσο συχνά, μέχρι και πολιτιστικά πήγε να παρακολουθήσει ο συγκεκριμένος. Δεν ξέρω αν πήρατε απαντήσεις όσον αφορά αυτή την υπόθεση και αμέσως από αυτή την υπόθεση προκύπτουν κενά τα οποία θα πρέπει να διορθωθούν. Δεν έχουμε πάρει απαντήσεις ξεκάθαρες για το τι συνέβαινε και με ποιον τρόπο είχε όλη αυτή την ευνοϊκή μεταχείριση. Μας είχαν πει στην Επιτροπή ότι έκανε ορισμένα πράγματα για τις φυλακές και είχε δημιουργήσει μια καλή σχέση μαζί με τους φυλακές και με τις φυλακές τη διεύθυνση. Αλλά καταλαβαίνετε ότι είναι ένα θέμα το οποίο τώρα εξετάζεται και όπως μας είπε και ο Υπουργός, να κοιτάξουν και τους όρους. Mm-hmm. Αλλά εγώ το θεωρώ πάρα πολύ παράξενο να είμαστε τόσα χρόνια να λειτουργούμε τις φυλακές και να μην είχαμε όλα αυτά τα πράγματα σωστά οργανωμένα. Δηλαδή, την ώρα που να βγει κάποιος, έχει διαφορά, είναι κάποιος ο οποίος αποφυλακίζεται σε λίγο καιρό, οπότε πρέπει να είναι ηλίθιος για να τραπετεύσει, δηλαδή κάνουμε μια ανάλυση κινδύνου. Ναι. Την ώρα που να τον πάρω εκεί, πόσο επικίνδυνος είναι να τραπετεύσει ή σε άλλους. Μα είναι και το έγκλημα το οποίο διέπραξε ο καθένας. Γίνεται να μην λαμβάνεται υπόψη το έγκλημα που διέπραξε ο καθένας. Ναι. Και το τι είναι πιθανό να κάνει. Δηλαδή, mm-hmm. μπορεί να πάει κάπου και να κάνει ακόμα ένα έγκλημα. Μπορεί να πάει κάπου και να τραπετεύσει, μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Ποια είναι τα μέτρα τα οποία μπορώ να πάρω για να προστατεύσω και τους αστυνομικούς που το συνοδεύουν και αυτούς που θα επισκεφθεί κτλ. Όλα αυτά τα πράγματα, η ανάλυση κινδύνου, ο τρόπος αντίδρασης, οι όροι, δηλαδή γίνεται να πάει ο αστυνομικός που το συνοδεύει, ο δεσμοφύλακας, και να τρώνε και να πίνουν αλκοόλ, για παράδειγμα. Όλα αυτά τα πράγματα φαίνεται ότι δεν ήταν ρυθμισμένα. Εντάξει, τώρα δεν χρειάζεται ρύθμιση για να μην πίνει ο δεσμοφύλακας ή ο αστυνομικός. Δηλαδή, πλέον και τα αυτονόητα θα πρέπει να τα καταγράφουμε κάτω πλέον. Ναι. Ναι, πρέπει να εξετάσουν όλες τις πτυχές, να οργανωθούν, να έχουν ξεκάθαρους κανόνες και να ξέρει ο αστυνομικός τι κάνω για τούτον το άτομο, τι κάνω για τούτον το άτομο, τι κάνω όταν πάω εκεί, να είναι ειδικά εκπαιδευμένοι και να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε επιτέλους σωστά. Να θυμίσω ότι είναι η πρώτη φορά που μας τραπέτευσε κάποιο σε σχέση, να θυμάστε, την άλλη φορά ήταν, επερνούσε τον καιρό του στο νοσοκομείο ο προηγούμενος. Ναι. Επομένως, φαίνεται ότι τα παθήματα δεν μας έγιναν μαθήματα. Τώρα, κύριε Θεοπέμπτου, ήρθε όμως με απαντήσεις, αν δεν κάνω λάθος, ο Υπουργός Δικαιοσύνης. Ήρθε έτοιμος να απαντήσει, να καθησυχάσει ανησυχίες και να... Ήρθε με τι ναι. θα κάνει στο μέλλον. Ναι. Τώρα μένει να δούμε αν θα τα δούμε και στην πράξη να γίνονται. Ναι. Στο μεταξύ, ετοιμάζεται και το νέο κτίριο των φυλακών. Ετοιμάζεται ένα κτίριο στις φυλακές, το οποίο θα γίνει μέσα στις φυλακές, σε ένα ξεχωριστό χώρο. Το τι είχα αναφέρει χτες, ιδιαίτερα επειδή το πρόβλημα των κινητών είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν καταφέρνουν να βρουν λύση. Ούτε και εσύ. Εισηγήθηκα ότι την ώρα που είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν τα κατασκευαστικά έργα ή το σχεδιασμό, να το πω πιο σωστά, θα πρέπει να μιλήσουν με κάποιον ο οποίος είναι ηλεκτρονικός, γιατί υπάρχουν πολλά εύκολοι τρόποι να κάνουν κινητά τα οποία μέσα σε ένα δωμάτιο που να μην μπορούν να λειτουργήσουν, δηλαδή να μην έχουν σήμα. Για να εξηγήσω, αν πιάσεις, αν βάλεις ένα κινητό σε ένα μεταλλικό κουτί, μεταλλικό καλό μέταλλο κουτί, τότε το κινητό δεν μπορεί να πάρει σήμα από κανέναν. Είναι μια φυσική θεωρία την οποία διδάσκεσαι στο πρώτο έτος όταν σπουδάζεις ηλεκτρονικά και ηλεκτρικά, ηλεκτρολογική μηχανική, που είναι το κουτί του Faraday. Επομένως, το τι κάνεις, μπορεί ένα δωμάτιο, για παράδειγμα, να θέλω να είναι ένα δωμάτιο ασφαλείας, να μην μπορεί να κλέβει κάποιος με τα κινητά ή οτιδήποτε άλλο, να μπορώ να ντύσω τους τοίχους, βάλεις ένα πλέγμα μεταλλικό, mm-hmm. και όποιος μπει με εκείνο το δωμάτιο δεν εργάζεται. Επομένως, υπάρχουν τρόποι απλοί,
χωρίς συνεχή έξοδα και συντηρήσεις και οτιδήποτε άλλο, αν θέλουν να το εφαρμόσουν. Φυσικά υπάρχουν και άλλα πράγματα. Ποια ήταν η αντίδραση του Υπουργού Δικαιοσύνης? Δεν απάντησε σε αυτό το σχολείο. Νομίζω με κοίταξε με ένα πλέμμα έτσι λίγο έκπληξη. Αλλά εγώ τους καλώ να εξετάσω, γιατί πέραν από το πλέγμα το οποίο εισηγήθηκα, το οποίο μπορεί να μπει στους τοίχους, μπορεί να κοιτάξει και να δει ένα κινητό για να δουλέψει, θέλει ρεύμα. Άρα που το βάλει, τα πρίζες έχω. Πρέπει οι πρίζες μου να είναι πάντα 230 βόλτς, μπορούσε να ήταν 24 βόλτς για παράδειγμα. Έχει τρόπους να το χειριστείς, πολλά καλούς. Μάλιστα. Ελάτε, κύριε Θεοπέμπτου. Είναι και το θέμα το ότι πρέπει, όταν εγώ προσπαθώ να πάρω ένα κινητό μέσα στις φυλακές, εγώ ο εξωτερικός ή ο επισκέπτης, να έχω μια τιμωρία για το ότι επία να κάνω αυτό το πράγμα. Όχι απλώς εντάξει, κατάφερα ή δεν τα κατάφερα και να κλειτώνω. Επομένως, πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξει η νομοθεσία σε αυτό το κομμάτι. Και είναι κάτι το οποίο θα το υποστηρίξουμε όταν φτάσει στη Βουλή. Κύριε Θεοπέμπτου, σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.